Γεια σας! Καλώς ήρθατε λοιπόν πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα, όπως καταλαβαίνετε, όχι απλά δεν είμαι στο συνηθισμένο μου φόντο, είμαι εντελώς έξω, στη φύση, ήρθα στη φύση. Και θα μου πείτε τώρα, Κατερίνα, είσαι πάρα πολύ ωραία βεμμένη. Ευχαριστώ, παιδιά. Φορά κόκκινο κραγιόν, φορά έτσι τα φορεματάκια μου, αλλά το μαλλί σου πώς είναι έτσι, Κατερίνα, θα μου πείτε. Λοιπόν, σήμερα το άφησα εντελώς απεριποίητο το μαλάκι μου, γιατί ήρθα στα καλύτερα χέρια. Ήρθα λοιπόν στο Λετίβ. Σε συνεργασία λοιπόν με την L'Oréal Professionnel και το Letiv θα κάνουμε σήμερα ένα makeover, hair makeover σε μένα. Έχω να έρθω σχεδόν ένα χρόνο έχω να πατήσω το πόδι μου σε κομμωτήριο. Δεν μου χρειάστηκε να σας πω την αλήθεια, ούτε ψαλίδα εμφάνισε ούτε τίποτα. Αλλά νομίζω ήρθε η στιγμή να κάνουμε μια αλλαγή στο μαλλί μου. Θα πάω λίγο παραπάνω το Letiv, να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν κάνω και τη δωρεά μαλλιών μου και είναι λίγο έτσι στην καρδιά μου παραπάνω. Θέλω να μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί αυτό που θα γίνει σε μένα, που δεν ξέρω τι θα γίνει ακριβώς, δεν ξέρω τι θα κάνουμε, αλλά τους εμπιστεύομαι πάρα πολύ. Αυτό λοιπόν που θα κάνω εγώ σήμερα μπορείτε να το κερδίσετε και εσείς, 5 από εσάς. Οπότε μείνετε μέχρι τέλος του βίντεο για να μάθετε ακριβώς τι πρέπει να κάνετε. Πήρα λοιπόν την κουφούλα μου και πριν αποφασίσουμε τι θα κάνουμε θα μας βοηθήσει ένα application, το Style My Hair. Είναι πολύ έξυπνο. Πρώτα θα τραβήξω μια selfie, θα μου πει ακριβώς τι μου ταιριάζει και όλα τα συναφή. Και μετά στη συνεργασία με τον κομμωτή θα επιλέξουμε αυτό που θα κάνουμε. Έχω πάρα πολύ άγχος, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Πάμε. Εδώ είναι το application. Εδώ θα πάρουμε μια φωτογραφία. Ωραία, μια selfie. Ωραία. Να δοκιμάσουμε. Πιάστε τα μαλλιά σας πίσω, λέει. Ήρθε αυτή η μεγάλη στιγμή, αλλά δεν θα λουστούμε με οποιοδήποτε σαμπουάν. Βασικά, τι σαμπουάν, ποιο είναι το ιδιαίτερο αυτό που θα κάνουμε εμείς? Λοιπόν, καταρχάς θέλω να πω ότι τα μαλλιά σου, όπως και εσύ ίδια τα νιώθεις, είναι λίγο αφιερωμένα στις άκρες. Ναι, έχω ένα χρόνο να έρθω σε κομμωτήριο. Ωραία, οπότε λίγο θα πρέπει να τα κουρέψουμε. Λιγάκι. Έτσι. Και από εκεί και πέρα θα λούσουμε με προϊόντα της L'Oréal Professionnel. Ωραία. Έτσι ώστε για να δώσουμε δύναμη στα μαλλιά σου, να δώσουμε βιταμίνες, να τα νιώσεις πιο δυνατά και για να μην φριζάρουν. Λοιπόν, οπότε θα ξεκινήσουμε με την νέα σειρά από τη σερή Expert της L'Oréal Professionnel. Έτσι, το Power Mix. Θα ξεκινήσουμε με το σαμπουάν. Έτσι, και αφού ξεβγάλουμε θα κάνουμε τη νέα προσωποποιημένη θεραπεία, η οποία προετοιμάζεται εδώ μπροστά σου την ίδια στιγμή. Και είναι μάσκα δηλαδή αυτό? Ναι, είναι κάτι παραπάνω από μάσκα και θα το νιώσει και στα μαλλιά σου. Αποτελείται από δύο μέρη τα οποία αναμειγνύονται στο μπολάκι αυτό. Είναι η βάση και το Power Mix, το οποίο διάλεξα για σένα, το Force. Θα βοηθήσει αυτό στο φριζάρισμα? Έτσι ακριβώς, γιατί έχει μέσα βιταμίνη 6 και βιοτίνη. Πρώτη φορά θα χρησιμοποιήσω τέτοια προϊόντα. Θα το νιώσεις στα μαλλιά σου άμεσα. Τέλεια. Let's have a bit of fun till I downfall, my love, if you feel like I do right now. Εντάξει, εφόσον είναι μυθικό, θα εμπιστεύομαι πάρα πολύ. Παιδιά, σας έχω πει για το λαδάκι, είναι ό,τι πιο ωραίο υπάρχει και έξω για τα μαλλιά. Πραγματικά με έχει πάρα πολύ.
try, but you never do. Sugar, there's a reason. Εγώ παιδιά ήδη το νιώθω πιο μαλακό, γιατί είχε αγριέψει λίγο και με περισσότερο έτσι, δεν ξέρω, ακόμα και έτσι δηλαδή θα πιστεύω ότι είμαι πάρα πολύ καλά. Φανταστείτε πόσο πιο ωραία θα γίνω. Εγώ πιστεύω ότι σήμερα θα βγω πάρα πολύ ωραία. Εγώ σήμερα θα βγω έξω, δεν με γίνεται αυτό το μαλλί. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right. Λοιπόν παιδιά, αυτό να τελειώσαμε, είμαι super ευχαριστημένη. Ήξερα ότι θα βγει το καλύτερο αποτέλεσμα, αλλά δεν το περίμενα τόσο. Μ' αρέσει, φαίνεται ότι το μαλλί μου σαν να έχει αλλάξει και χρώμα κιόλας, πιο ανάλαφρο. Εντάξει, το πως μυρίζει είναι απίστευτο, είναι λόγω των προϊόντων, αλλά είναι και πιο υγιές επειδή χρειαζόταν ένα κορεματάκι. Αλλάξαμε και εντελώς το κούρεμα που είχα, να ταιριάζει με το μήκος που έχω τώρα. Αυτό που είναι λοιπόν, που έζησα εγώ σήμερα, αυτή την εμπειρία που έζησα εγώ σήμερα, μπορείτε να τη ζήσετε και εσείς, διότι τι γίνεται, η L'Oréal θέλει να φέρει το Hair Fashion Night στην Ελλάδα. Τι είναι αυτό λοιπόν? Είναι ένας θεσμός που γίνεται σε όλον τον κόσμο στις 15 Ιουνίου, με σκοπό λοιπόν να ενώσει όλες τις γυναίκες που πηγαίνουν, όχι ότι δεν πηγαίνουμε συχνά στα κομμωτήρια, πηγαίνουμε εννοείται, αλλά στις 15 Ιουνίου θα έρθουμε όλες μας στα κομμωτήρια, να ζήσουμε λοιπόν αυτή την εμπειρία, δωρεάν εννοείται, και 5 από εσάς θα κερδίσετε τις υπηρεσίες αυτές. Θα έρθετε λοιπόν στο Λετή, θα είμαι και εγώ εκείνη την ημέρα. Θέλω λοιπόν να είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι μου, γιατί γίνεται για τους συνδρομητές μου όλο αυτό. Να πατήσετε like στο βίντεο και σε σχόλιο από κάτω να μου γράψετε ότι θέλετε να συμμετάσχετε και να γράψετε τα συγκεκριμένα hashtag που είναι εδώ στην οθόνη. Θα τα έχω και στην περιγραφή μου, μου ανησυχείτε, θα τα βάλετε ακριβώς. Και θέλω να κοινοποιήσετε αυτό το βίντεο στο προφίλ σας στο Facebook με τα hashtag από πάνω. Είναι δημόσιο, προσέξτε αυτό πάρα πολύ. Αυτά λοιπόν είναι πάρα πολύ απλά τα βήματα και σας εγγυώμαι ότι θα ζήσετε μια από τις πιο όμορφες εμπειρίες ζωής σας. Μπορεί να αλλάξετε εντελώς ριζικά το μαλλί σας, θα έρθει στα καλύτερα χέρια, στους επαγγελματίες κομμωτές να σας πούν τι ταιριάζει σε εσάς και τι υπάρχει έτσι στη μόδα και το άλλο. Δεν το κάνει ακριβώς όπως γίνεται στα μοντέλα, ας πούμε, και εγώ δεν το κάναμε ακριβώς όπως το είδαμε στο application, γιατί το κάνουμε όπως ταιριάζει στο πρόσωπό μου, στην προσωπικότητά μου, στο χαρακτήρα μου. Οπότε θα το φέρουμε, θα το συνδυάσουμε να ταιριάζει με εσάς. Αυτό λοιπόν είναι όλη αυτή η εμπειρία που θα ζήσετε. Χαίρομαι πάρα πολύ αυτό το διαγωνισμό. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενη αυτή τη στιγμή και λυπάμαι που θέλω να βγω έξω σήμερα. Θέλω να βγω έξω να χαρώ το μαλλί μου. Αλλά δεν θα βγω, θα πάω να κάνω μοντάζ, να το δείτε εσείς αύριο αυτό, να έχετε όσες περισσότερες μέρες να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Λετίφ που με άντεξε, που όλα αυτά τα γυρίσματα και όλα αυτά είναι πάρα πολύ καλούλιδες εδώ πέρα, και τη L'Oréal που χάρη σε αυτή γίνεται όλο αυτό, που θα ζήσετε κι εσείς την εμπειρία. Περιμένω λοιπόν τα σχόλιά σας από κάτω με τα hashtag, μην το ξεχάσετε, και να κοινοποιήσετε το βίντεο. Και πάρα πολύ σύντομα στις 13 Ιουνίου θα επιλέξω τις 5 νικήτριες και στις 15 Ιουνίου θα έρθετε εδώ πέρα. Θα είμαι κι εγώ εδώ πέρα και θα περάσουμε μια σούπερ ημέρα και θα γίνετε όλες έτσι με τον αέρα που είμαι εγώ τώρα έτσι εδώ πέρα.